Για το σαφάρι που είχαμε πάει και λέει ο ένας να πάει στην Αφρική και ήμουνα με την πώς το λένε και βλέπω ένα λιοντάρι και λέει και τι και πάω να τον πρωτοβουλήσω στο λιοντάρι και έρχεται μου κάνει ένα μπαμ έφυγε το λιοντάρι μετά τι κάνεις βγάζω το χέρι εγώ του πάω να το μαγειρώσω και τι κάνει κανείς δεν το μαγειρικά μετά τι κάνεις βρήκες κάτι μετά τι κάνεις κάτσε βγάλει το όπλο βγάζει το όπλο από την κάτσα μετά τι κάνει αν το περιβρίσκω τι κάνει κλείνουμε το υποκάτι μετά έφερε και μετά του λέει ήμουνα κάτω για να πάω για να είναι αχάφτα τι γίνεται και τι γίνεται τι γίνεται ξέχασα του λέει και πώς ζεις εκεί που ζω σου είναι αυτή είναι γκέι